Γιατί χτυπάει. Προσπαθήσω να το σηκώσω. Ναι. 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 Θα προσπαθήσω. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Θα κάνω ό,τι μπορώ, θα προσπαθήσω. Η αποστολή θα εκτελεστεί. Ναι, θα κάνω ό,τι μπορώ. Πρέπει να αναλάβεις μια αποστολή. Θα πας στο μπαρ Πράσινος Σκορπιός. Εκεί θα είναι το κορίτσι του Αντρέα Νό και θα πρέπει να το αποπλανήσεις. Το αδύνατό του σημείο είναι το τραγούδι. Ωραία. Ωραία. Δύσκολη αποστολή. Και ποιο είναι το ευάλωτο σημείο της? Το τραγούδι. Το τραγούδι. Καλημέρα. Καλημέρα. Με επιτρέπεις, με λένε Τζέιμς. Μάρνη. Μάρνη. Χαίρομαι πολύ. Αλήθεια, μια τόσο όμορφη κοπέλα, τι κάνει μόνη εδώ? Ήρθα να ακούσω τον Δημήτρη Χρυσοχοΐδη και τη Σαμπρίνα. Αν σου είχα να σου προτείνω κάτι καλύτερο, μια καλύτερη φωνή. Όπως? Όπως από μένα. Ένα δικό μου τραγούδι. Κάτσε. Με μια πάρα πολύ γλυκιά φωνή. Κάτσε. Θα θέλεις? Thank you. Θα σου τραγουδήσω ένα τραγούδι και στο αφιερώνω. Ένα τραγούδι γραμμένο από μένα και αφιερωμένο στη Θεσσαλονίκη μας. Όχι σε μένα, στη Θεσσαλονίκη. Αφιερωμένο προσωπικά σε σένα και στη Θεσσαλονίκη μας. Εντάξει. Το ομορφόπεδο. Εγώ είμαι ομορφόπεδο απ' την Θεσσαλονίκη κι όποια γυναίκα με κοιτά θέλει. Τι θέλει? Δεν ξέρω. Θέλει να με γνωρίσει. Έχω ένα μυστήριο και μία γοητεία. Όλες μαζί μου έρχονται, δεν χάνω ούτε μία. Η γυναίκα για να πέσει και να σε ερωτευτεί, δύο πράγματα ζητάει απ' τον άντρα στη ζωή. Να είναι όμορφος και ωραίος και να έχει σεξαπίλ ή να έχει πορτοφόλι φουσκωμένο με χαρτί. Εγώ ποτέ δεν είχα χρήματα πολλά, μα δυο ωραία μάτια και μ' αγαπούν για αυτά. Πάμε να μου τραγουδήσεις στο δωμάτιό μου τώρα. Τότε ακόμα καλύτερα. Θα τα πούμε καλύτερα εκεί. Πάμε. Ευχαριστώ πολύ. Συνέχεια στην εκπομπή μας, αν και εμένα το μυαλό μου είναι ο James Bond τι κάνει με την Πράκτορα. με την πράκτορα η οποία είναι το γυναίκα του Αντρέα Νό. Του Ανδριανού. Και πήγαν στο δωμάτιο όμως. Την έριξε ο Τζέιμς Μποντ. Όχι, θα την άφηνα. Δεν μου λες, υπάρχει καμία που δεν έχει ρίξει ο James Bond? Δείξτε μου μία που δεν έχει ρίξει, εξαιρούνται οι παρούσες. Λοιπόν, και δεν έχουμε παίξει την ταινία γι' αυτό. Έτσι. Όπου στην ταινία του James Bond, μία στις τρεις γυναίκες είναι πραγματικότητα. Μία στις τρεις γυναίκες έχει. Η ιστορία του James Bond είναι πόσες ταινίες? Πάρα πολλές. Έτσι. Λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι είναι 20 ταινίες και έχουν παίξει, αφού έχει πάρα πολλές γυναίκες, 100 γυναίκες. Μία στις τρεις πεθαίνει. Όχι στην ταινία, στη ζωή. Έγινε αυτό το πράγμα. Μία στις τρεις γυναίκες του Bond, αν έχουν παίξει, ξέρω εγώ, πόσες είπα, 100 γυναίκες, μία στις τρεις είναι 30%. Πετάει 30. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό. Ναι. Βγήκε το στατιστικό αυτό στοιχείο. Ήταν μάλιστα να το πούμε είδηση. Ναι, μπράβο. Και λέμε άσε να το κρατήσουμε το γραφείο. Υπάρχει έκφραση που λέμε. Καλά που μας το πες, Ανδρέα μου. Καλά που μας το πες, δεν πάμε να παίξουμε. Φαρμακοφόρος. Άρα λοιπόν κινδυνεύει η δικιά μας. Λοιπόν. Δεν το περίμενε αυτό. My name is Bond. James Bond.
Σβήσε με κυρά μου απ' τα δευτέρια σου κι άιντε να ταμώσεις ξανά τα τέρια σου. Δεν παίζεσαι, δεν παίζεσαι. Βασικά και σε ζηλεύανε να βρουνε τέτοιο κούκλο κι άλλες γυρεύανε. Πάμε να χορέψουμε τώρα, έλα. Έλα Σαμπρινά, έλα. Έλα με τον James, έλα. Ο James Bond, τέλος. Πού είσαι James? Ανεύθυνος κουτός κι ό,τι δεν σου φέρθηκα σαν κύριος σωστός. Στα ραντεβού μας έστησα αμέτρητες φορές. Μ' αγάπαγες και έτρεχα και σ' άλλες αγκάλιες. Μα τώρα που με χαιρετάς και λες αισθάνομαι ένα κενό συνειδητοποιώ. Πασά, δεν παίζετε, δεν παίζετε. Συγγνώμη, μα τρελάθηκα. Σε έκανα και έκλαψες. Μ' αν θα μ' αφήσεις, με κάψες. Αναγνωρίζω ότι φταίω. Καθήγα. Συγγνώμη, μα τρελάθηκα. Έλα Σπυρό. Είσαι εσύ άνθρωπέ μου. Άνθρωπέ μου, με τρέλανες. Μόνιμος κάτοικος Θεσσαλονίκης, μόνιμος κάτοικος και στο κορμί της. Μόνιμος κάτοικος Θεσσαλονίκης, μόνιμος κάτοικος και στο φιλί της. Έτσι. Αν και εσύ από πάνω είσαι. Στη συμφωνή σου. Όπα, φίλος μου. Τι σε νοιάζει που πηγαίνω, τι σε νοιάζει και ρωτάς. Μια και μέσα απ' την καρδιά σου λίγο με πετάς. Τι σε νοιάζει με ποιους βγαίνω, ποιες παρέες είναι αυτό. Το αντίο που μου είπες μες στα χέρια μου κρατώ. Από πού κι ως πού ζητάς εσύ να είμαστε δυο φίλοι, δυο γνωστοί. Τι σε νοιάζει που γυρνάω, πού, τι σε νοιάζει από πού κι ως πού, από πού κι ως πού. Ναι! Όπα. Πρώτος. Αντρέα, πρέπει να μας πει ένα τραγούδι James. Πρέπει να πίνεις νερό με όζον. Σε βλέπω πολύ ανεβασμένο γι' αυτό. Με το Φικιόρε έχετε καμιά συγγένεια? Thank you, sir. Καλά, εγώ από αγγλικά είμαι, Γερμανία ψυχαλίζει. Έλα, πες μας ένα τραγούδι εσύ τώρα, έλα. Ανδρέα, να μας πει ένα τραγούδι ο φίλος μου. Ποιο λίγο να με φτιάξει. Όχι, με ζαζόντε τη γέρα είναι ένα... Αυτό είναι λίγο για τον Δημήτρη. Δικό μόνος του, Qué bonitos ojos tiene, si tú no los dejas, si tú no los dejas, sin que sea una paiparrea. E tanto questo mi chiesa, io te con che non razón
yo te con quien razón si porco debe despreciar. Απ' τους λαμπίου τη σιέρα, μαλαγένεια σαν νερόζα, είναι ρελή. Δεν είναι ερμούσα. Thank you very much. Thank you. Μια αποχώρηση για το φίλο μου. Το μικρό στο μικρό σου. Όθωνο. Μια αποχώρηση για τον Όθωνο. Έλα. Έλα. Όχι, όχι, αποχώρηση θέλω. Αποχώρηση καλή. Λοιπόν, να σας πω και ένα καινούργιο τραγούδι. Κάτσε ρε. Αντρέα, να πω. Σε πόνεσε η καρδιά μου και σε γουστάρει. Θέλω τα δυο σου χέρια για μαξιλάρι. Έλα! Άσε να γυρεύω στην αγκαλιά σου. Πες μου τον έκαλε μου κι όλα δικά σου. Έχω μεγάλο τέρτη μες στην καρδιά. Έχω μεγάλο τέρτη μες στην καρδιά. Άναψε το τσιγάρο, δώσ' μου φωτιά. Λοιπόν, είμαστε στην τελική ευθεία με τη Σαμπρίνα και τον Δημήτρη Χρυσοχοΐδη. Πέστε μου για το μαγαζί και ποιες μέρες είναι. Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Είμαστε με τον και με τον Χρήστο τον Μπάζη. Και τον Χρήστο τον Μπάζη. Και σας περιμένουμε όλους, Αγγελική Δάρα βεβαίως. Και άλλα παιδιά. Έμπατη North, έτσι. Έμπατη τώρα. Έμπατη. Άμα μπεις θα βγεις κόμμα. Κρατάτε όλη την Έμπατη North. Άρα θα ξαναμπείς όμως. Καταπληκτικός χώρος, καταπληκτικό περιβάλλον και πολύ θετική άβρα μέσα στο μαγαζί. Αυτό μου αρέσει. Θετική άβρα. Θέλω να ευχαριστήσω την αρχίστρα σας. Υπερπαραγωγή. Δυο σύνθια στα άκρα. Δύο μπουζούκια στο κέντρο. Δύο κιθάρες με την έννοια μπάσο και ηλεκτρική. Δύο κρουστοί. Ο ένας στα drums και ο άλλος στα ηλεκτρονικά. Μόνο ένα βιολί. Έχετε το πρώτο βιολί, έτσι. Είναι πάρα πολύ έχετε δύο βιολιά, έχετε ένα βιολί. Όλα εις διπλούν. Τώρα θα πάνε να τους κάνω και το τραπέζι με κι άλλους, Ανδρέα, δεν είναι Λοιπόν, έχουμε το τέλος του διαγωνισμού. Έχουμε τους δύο νικητές που θα πάρουν το τέρι τους και θα πάνε να περάσουν ωραία στα Χανιά, στο Pearl Resort, τέλος πάντων, το ξενοδοχείο. Δύο πράκτορες των συνέλαβαν. Η συνέχεια σε επόμενες εκπομπές. Καλό Σαββατοκύριακο, να είστε καλά, φιλάκια πολλά και να τα πούμε τη Δευτέρα. Γεια και χαρά σας.